Λοιπόν, ομάδα, κάτι πρέπει να κάνουμε, αλλά πώς? Ναι, πρέπει να σταματήσεις την Emily, την Grace, τον Big Hater που παλιότερα σε Big Fan και την καινούργια που είναι η Saiter. Τη θυμάσαι? Ναι, τη θυμάμαι. Αλλά πρέπει να σταματήσουμε την Emily για να μπορούμε να κάνουμε τα πάντα και να βρούμε τους 4 νους. Τι κόλλημα έχεις με τους Λούνους? Γιατί όταν πεθάνεις να σε ξαναεπαναφέρω πίσω. Μα με φύτο δεν πεθαίνω, είπες. Ναι, αλλά προσπαθούμε να κάνουμε τα πάντα και να βρούμε τους Λούνους ό,τι και αν γίνει. Κατάλαβες? Κατάλαβα, Λεζάλπ, κατάλαβα. Ναι, αλλά τι θα κάνουμε τώρα, λέει ομάδα? Πρέπει να σταματήσουμε την Emily, αλλά πώς?